Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε χταποδάκι κρασάτο ή ξιδάτο, έτσι. Θα σας δώσω μερικά μυστικά να μπορείτε να τα αποθηκεύσετε στο ψυγείο σας, έτσι, ούτως ώστε όταν κάποια στιγμή έχετε τραπέζι και θέλετε να βγάλετε κάποιο μεζέ, να έχετε έτοιμο χταποδάκι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, είναι δωρεάν. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόρης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η ιδέα ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, σε μια κατσαρόλα, εδώ έχω χταπόδι, είναι περίπου 1 κιλό. Έτσι πλέον τα χταπόδια μπορείτε να τα βρείτε και έτοιμα, κομμένα και καθαρισμένα. Έτσι θα βάλω μέσα στην κατσαρόλα το χταπόδι. Και επειδή σας είπα ότι θα το κάνουμε για να γίνει μεζέ, ώστε όταν θέλετε να βγάζετε, εδώ έχω μικρά κρεμμυδάκια, θα βάλω, είναι καμιά 20. Εάν δεν θέλετε μπορείτε να βάλετε 1-2 μεγάλα κρεμμύδια ολόκληρα, εντάξει. Λοιπόν, θα βάλω θυμάρι, επειδή δεν θα το τελειώσω τώρα, θα κάνετε λίγο υπομονή, θα σας βάλω τα πρώτα υλικά και όταν τελειώσει θα δείτε και τα επόμενα, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω 2-3 φύλλα δάφνης, δεν θα βάλετε παραπάνω, γιατί υπάρχει περίπτωση να πάθει κάποιος δηλητηρίαση. Θα βάλω πιπέρι. Μην κάνετε το λάθος και βάζετε αρκετή δάφνη νομίζοντας ότι θα πάρει δυνατή μυρωδιά, θα κάνετε το αντίθετο. Λοιπόν, λίγο αλάτι, τόσο όσο, ξύδι, θα βάλετε ένα σφινάκι, το ξύδι μαλακώνει πάρα πολύ το χταπόδι, ελαιόλαδο, θα βάλετε μία μεζούρα, αυτή η μεζούρα είναι 70 γραμμάρια και θα τελειώσουμε βάζοντας λαδάκι και ξύδι. Λοιπόν, μία μεζούρα κόκκινο κρασί, νεράκι, περίπου 1 ποτήρι, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε να βράσει για 40 λεπτά, έτσι. Από τη στιγμή που θα ξεκινήσει ο βρασμός, θα χαμηλώσετε και θα το αφήσετε να βράσει για 40 λεπτά. Λοιπόν, ο βρασμός έχει ξεκινήσει, εντάξει, εγώ έχω χαμηλώσει τη φωτιά μου, κοιτάξτε. Δεν θα βάλετε άλλο νερό, θα αφήσετε να πιει αυτό που έχουμε βάλει από την αρχή. Θα συνεχίσετε το βράσιμο μέχρι να φύγει όλο το νερό, εντάξει. 40 λεπτά μετά, το χταπόδι μας είναι έτοιμο, αν θα δείτε εδώ τσιμπιέται. Εντάξει, έτσι καταλαβαίνουμε αν το χταπόδι είναι έτοιμο. Δεν θα το βγάλετε από τη φωτιά. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να βάλετε ένα σφινάκι ξύδι. Είναι 2 κουταλιές της σούπας. Ένα ποτήρι του κρασιού κόκκινο κρασί. Ένα ποτηράκι του κρασιού ελαιόλαδο. Αν βάλετε λιγότερο ή παραπάνω δεν αλλάζει συνταγή, έτσι, μην αγχώνεστε, γι' αυτό σας τα λέω με ποτηράκια. Λοιπόν, θυμάρι ή ρίγανη, πιπέρι αρκετό, γιατί πρόκειται για μεζέ. Να είσαστε λίγο επιφυλακτικοί με το θέμα αλάτι, έτσι, γιατί από χώρα σε χώρα εισαγωγής που γίνονται τα χταπόδια, γιατί δεν είναι ντόπια, αλλάζει το αλμυρό της υπόθεσης, έτσι, οπότε δοκιμάζετε και αν χρειαστεί τότε θα βάλετε. Εντάξει, αφήνετε ανοιχτή τώρα την κατσαρόλα μέχρι να πιει όλο το ζουμάκι και να χυλώσει. Το χταποδάκι μας είναι έτοιμο, κοιτάξτε πως έχει μελώσει, έχει φύγει το πολύ ζουμί, έτσι, σερβιρισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο.
Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.